Εδώ. Γεια σας. Τι κάνετε? Λοιπόν, παιδιά, Γιάννης εδώ πέρα. Λοιπόν, σήμερα είναι The Crazy Team εδώ πέρα, βλογκάκι τραβάω. Θα πάω στα παιδιά για να δούμε καμιά ταινία, μάλλον θα δούμε. Θα πάω στον Κώστα στο σπίτι. Βγαίνω εγώ. Βρήκαμε λίγο ελεύθερο χρόνο. Βασικά, ανοίξω το φως. Κάτσε μισό λεπτό, ανοίξω το φως. Επειδή έξω βρέχει κιόλας. Ναι, πάω στον Κώστα. Τα λέμε στο σπίτι του Κώστα, λογικά, θα δούμε. Αν δεν γίνει κάτι καλά, μάλλον θα κλειώσω το vlog. Ναι, αυτά. Τα λέμε σε λίγο. Bye. Εδώ είμαστε. Εδώ. Λοιπόν, έφτασα στο σπίτι του Κώστα, όπως βλέπετε, πάμε ασανσέρ. Να είμαι εδώ. Εδώ ρε παιδί μου. Εδώ είμαι πολύ γαμάτος. Κατάλαβες τώρα. Να είναι καινούρια κάμερα εδώ. Δεν έχουμε απλά να φαίνεται. Πες να μην κάνει υπερφόκους. Να είμαστε, εδώ φτάσαμε. Συνεχίζω σε λίγο άμα είναι. Πάει. Μπαίνω τώρα μέσα, ξέρετε. Πες γεια στο vlog. Hi, εσύ να πεις Πασχάλη. Έφεσε. Στάκι best here, ρε. Γεια. Βλέπετε τι βλέπουμε. Δεν θα φας και το σκυλό. Πάω ένα χέρι, παιδιά, είναι λίγο δύσκολο. Μαλάκας πώς. Με τι μαλακής βλέπει ο Κώστας τώρα. Να πάω πάνω, λίγο πάνω. Νόστιμο, Σκάτα τρώει. Ναι. Μ' αρέσει που το είπα να μην με δείχνει και με έχει δείξει 500.000 φορές. Δεν σε φαίνεται να σου να μην φοβάσαι, είναι σκοτεινό το πράγμα. Δεν γαμίσου. Αυτό είναι. Αυτό είναι το American Pie. Ναι. Ναι. Πού κατεβάσετε? Δεν δείχνει τώρα. Τι φάση είναι μαλάκα. Αυτός είναι πολύ φάση ρε, το American Pie. Ο πιο πονηρός είναι. Νομίζω δίνει σαμπάνια αυτός ρε. Παίζει, δεν ξέρω. Παπάγια. Άντε ρε, παίξτε το ρίκο ρε. Επιστρέψαμε. Βιάσουμε να παίξουμε το πιο χωμαρό τραγουδάκι του κόσμου. Να παίξω... Θα παίξω... Θα σας βάλω ένα ποιοτικό τραγουδάκι τώρα. Πασχάλη, φάνηκες λίγο, αλλά δεν φάνηκες όπως τα έπαιτα. Ζεμπέκικο. Της Ιρδοκίας. Θα τους πει ναι. Μάη Κώστας. Κόλος. Α, ναι. Κόλος δεν λέει. Έρωτας και ραυνοκόλος. Είμαι swag. Ήρθαν τα πεντόγια. Αλλά είστε μαλάκες, βάλτε την αρχή ρε Δεν πλάτη. βάζω ένα χέρι. Σίγουρα. Άλλος δεν ξέρει ποιος σταματήσει είναι. Λοιπόν, δεν είναι τα Κόλλα τελευταία. βάλε. Λοιπόν, Green cola. λοιπόν, ναι. Coca-Cola. Λοιπόν, ότι είμαστε γραμμάτι. Και τα λεφτά σας. Τέτοιο να κατεβεί. Τα πιτόγι ρε έφταμε. Τώρα πρέπει να βρούμε μεταξύ μας τι να κάνουμε. Εγώ Ρε μαλάκα, εδώ θέλω. Ωραία, λοιπόν, εγώ τα δικά μου τα ρέστα τα πήγα. Μαλάκα, θέλω λεφτά, αλλά δεν θέλεις, δεν το έχω μείνει. Απλά θα βγάλετε την απόδειξη και θα δώσει ο καθένας τα λεφτά του. Εγώ τα πήρα, μετά δώσε ο Πασχάλης. Εγώ δώσω το Γιάννη.
2,90 έκανε το δικό μου, πήρε 10 λεπτά αυτό. 10 λεπτά. Ωραία, έχεις ρέστα. Έλα, το πάρε. Αφού το 50 λεπτό είναι, περίμενε. Αυτό το 50 λεπτό είναι να το δώσω το δύο που έχω Όχι. δύο και το 50. Για το Γιάννη που με έπληρε το δικό μου. Ωραία, τότε κάντε δώστε το Τα λέμε σε λίγο που θα τα κάνουμε Ωραία, όλα. εγώ του δίνω 2 ευρώ. Να το βρούμε τι είσαι, παιδιά. Βλέπεις την βουλίτσα που έγινε. Η ροζ. Που μετράει. Μετράει. Α, ναι. 5, 6. Καλησπέρα. Μην κάνεις zoom. Ο Κώστας κάμεραμαν, παιδιά. Και γονός είναι ο Κώστας και κάμεραμαν. Από εγώ να με βλέπω, ρε φίλε, κιόλας. Είμαι γαμάτος. Πω, ο Κώστας κατάει κάμερα, έχω γυρίσει την οθόνη και κοιτάω. Το αντιρισμό μου. Όχι, Μα με μπερδεύει λίγο αυτό το μεταξύ. Να, γυμμένα λίγο. Hello. Γίνεται πάνω. Λοιπόν, για να μην πάει στην οθόνη. Λοιπόν, η οθόνη πάει έτσι, έτσι και έτσι. Δεν πάει πιο κάτω. Πάει έτσι και άμα κλείσει νομίζω. Βλέπεις, κοιτά. Έχει το γαμπάκι που σημαίνει ότι γράφει. Γράφει. Ναι. Όσο μαγικά είναι. Μαγικό. Και δεν έχει χρόνο, φίλε, που μετράει αυτή η κάμερα. Μετράει μέχρι να την γεμίσει η μνήμη. Μέχρι να διάσει μπαταρία, οτιδήποτε. Δεν έχει 7 λεπτά που μετρούσε η άλλη. Είχαμε ψητέμα, ρε. Για πείτε μας τα comments κάτω είναι γραμμάτι. Για να δείξουμε τον Κώστα. Φέρτουνα. Τώρα σας ζάρισα λίγο, ναι. Για κάτι μια μαλακιά, ρε Κώστα. Έχουμε και στερεοφωνικά τέτοια, εδώ πέρα, μικρόφωνα. Λοιπόν, να κάνουμε τώρα βαρμάρα μαλακίας. Λοιπόν. Θα πω ότι αυτό το αρκουδάκι είναι καθαρά συμβολικό. Για πες τι έκανε ο αδερφός σου. Κάντου λίγο. Λοιπόν, πες καταρχάς τι είναι φιλόσοφε Κώστα. Έχω γιαγιά γάμο τώρα, μάλακα. Δεν πειράζει, λοιπόν. Πω παιδιά, Κάτσε. Ναι. σήμερα θα αναλύσουμε το θέμα το πώς θα γαμίσεις με φαντασίωση. Τώρα έρχομαι σε λίγο. Ω παιδιά, αυτά για σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας Για εδώ είδατε. πας το πάκι το φως, ρε φίλε. Ναι, που μας είδατε σε αυτό το φοβερό Πώς το χαμάει το μαλλί μου. το βίντεο. Άμα θέλετε να δούμε κι άλλα σε σεξουαλικά προβλήματα, θα μπορείτε να μας επισκεφτείτε στο κανάλι μας, ώστε να δείτε κι άλλα ενδιαφέροντα από προβλήματα, άμα σας αφορά δηλαδή, ή να λύσουμε μαζί ή να ανακαλύψουμε μαζί άλλα προβλήματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μείνετε συντονισμένοι, παιδιά. Καλά, Κουράστηκε το χέρι μου, ρε μαλάκα. Ναι, αυτό είναι το vlog. Σκάσε και δες το. Άντε να πούμε. Σκάσε και δες το. Σκάσε και δες το. και δες το. Λοιπόν, τώρα θα στο πω, ρε. Σκάσε και δες το.